Κυρίου δεηθούμε. Κύριε For this ελέησον. city and for every city and land and for the faithful who dwell therein, let us pray to the Lord. Lord, have For mercy. favorable weather, for the abundance of the fruits of the earth, and for peaceful times, let us pray to the Lord. Lord, have mercy. For those who travel by land, sea, or air, for the sick, the suffering, for captives, and for their salvation, let us pray to the Lord. Lord, have mercy. For our deliverance from all affliction, wrath, danger, and necessity, let us pray to the Lord. Lord, have mercy. Help us, save us, have mercy on us, and protect us, O God, by your grace. Lord, have mercy. Remembering our most blessed and glorious Most Lady, holy the Theotokos, Theotokos, and ever Virgin Mary with save all the us. saints, let us entrust ourselves and one another and our whole life unto Christ our God. To thee, O Lord, Ότι πρέπει η πάσα δόξα, τιμή και προσκύνησης, το Πατρί και το Υιό και το Άγιο Πνεύμα την ειν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αγαθόν το εξομολογήστε το Κυρίο και ψάλιν το όνομα της σου ύψιστε τες πρεσβείες της Θεοτόκου σώτερ σώωσον ημάς. ευλόγη η ψυχή μου των Κύριων και μη επιλαμβάνω πάσα στας ανταποδόσεις αυτού, τες πρεσβείες της Θεοτόκου σώτερ σώσον ημάς. Ότι ευθύς Κύριος ο Θεός ημών και ουκ στην αδικία εν αυτό τες πρεσβείες της Θεοτόκου σώτερ σώσον ημάς. Again and again in peace let us pray to the Lord. Lord, have mercy. Help us, save us, have mercy on us, and protect us, O God, by your grace. Lord, have mercy. Remembering our most blessed and Most glorious holy Lady, the Theotokos, and ever Virgin save Mary, with all us. the saints, let us entrust ourselves and one another and our whole life unto Christ our God. To thee, O Lord, Ότι σών το κράτος και σου έστι η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα, Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ο Κύριος ευασίλευσεν ευπρέπειαν ενεδύσατο Κύριος δύναμη και περιεζώσατο σώσον ημάς Ιε Θεού ο Αναστάς εκ νεκρών ψάλλοντας η Αλληλούια. μακάριος ο Θεός Ιακώβ βοηθός αυτού, η ελπίς αυτού επί Κύριον των Θεών αυτού, σώσον ημάς Ιε Θεού, ο Αναστάς εκ νεκρών, ψάλλοντας η Αλληλούια. Το οίκο σου πρέπει αγίασμα, Κύριε, εις μακρότητα ημερών. Σώσον ημάς Ιε Θεού, ο Αναστάς εκ νεκρών, ψάλλοντας η Αλληλούια.
Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ο μονογενής Υιός και Λόγος του Θεού, αθάνατος υπάρχων, και καταδεξάμενος διά την ημετέραν σωτηρίαν, σαρκωθήνε εκ της Αγίας Θεοτόκου και αη Παρθένου Μαρίας ατρέπτος εν ανθρωπίσας, σταυρωθήστε Χριστέ ο Θεός, θάνατον πατήσας. Ίσον της Αγίας Τριάδος συνδοξαζόμενος το Πατρί και το Αγίο Πνεύματι, σώσον ημάς. Έτη και έτη εν ειρήνη του Κυρίου δεηθούμε. Κύριε ελέησον. Όσον ελέησον και διαφυλάξον ημάς ο Θεός. Τη χάρη της Κύριε Παναγίας ελέησον. Σωτράντου υπερευλογημένης εν δόξα. Υπεραγία Δεσποινής Θεότο και ημών σώσον Θεοτόκου και η Παρθένου ημάς. Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες, αυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωήν ημών, Χριστό το Θεό, παραθόμεθα. Κύριε. Αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξα να αναπέμπουμε, το Πατρί και το Υιό και το Άγιο Πνεύμα την ειν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δευτέα αγαλιασόμεθα το Κυρίο, αλλά αλλάξουμε το Θεό το σωτήρι ημών, το φεδρόν της Αναστάσεως κήρυγμα, εκ του αγγέλου μαθούσε, του Κυρίου μαθήτριε, και την προγονική απόφαση απορρίψασε της Αποστόλης καυχόμεν έλεγον, εσκύλευτε ο θάνατος, ηγέρθη Χριστός ο Θεός, δωρούμενος στο κόσμο το Μέγα έλεο. Δεύτε προσκυνήσομεν και προσφέσομεν Χριστόν σώσον ημάσι Θεού ο Αναστάς εκ νεκρών. Ψάλλοντας η Αλληλούια. Το φεδρόν της Αναστάσεως κήρυγμα, εκ του αγγέλου μαθούσε, του Κυρίου μαθήτριε, και την προγονική απόφαση απορρίψασε της Αποστόλης καυχόμεν έλεγον, εσκύλευτε ο θάνατος, ηγέρθη Χριστός ο Θεός, δωρούμενος στον κόσμο
το μεγαέλεος. Αγία ανάργυρη και θαυματουργή, επεσκεύσασετες τα ασθενείας ημών, δωρεάν ελάβετε, δωρεάν δότε ημίν. Μυστητη Κύριε ως αγαθός τους δούλους σου, και όσα εν βίο ημαρτών συγχωρήσον, ουδείς γαράν αμάρτητος, ημισίω δυνάμενος, και της μεταστάσης Δούνε την ανάπαυση. ως τον εχμαλώτων ελευθερωτής και των πτωχών υπερασπιστής, ασθενούντων ιατρός, βασιλέων υπερμαχός, τροπεοφόρε μεγαλομάρτης Γεωργίε, πρέσβευε Χριστό το Θεό σωθήνε τας ψυχάς ημών. Προστασία των χριστιανών ακατέσχυνται, με σιτίαν προς τον ποιητή να μετάθετε. Μη παρήδεις αμαρτωλών δεήσεων φωνάς, αλλά προφθάσον ως αγαθή εις την βοήθειαν ημών των πιστός κραυγαζόντων σοι, τάχινον εις πρεσβείαν και πρέσον εις οικεσίαν ή προστατεύουσαι Θεοτό και των τιμώντων σε. Κυρίου δεηθώμεν. Κύριε ελέησον. Τι Άγιος ή ο Θεός ημών και σε την δόξα να αναπέμπομεν. Το Πατρί και το Υιό και το Άγιο Πνεύμα την ειν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Αγίος αθάνατος, ελέησον ημάς. Αγίος ο Θεός, Αγίος ισχυρός, Αγίος αθάνατος, ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αγίος αθάνατος, ελέησον ημάς. Δύναμη δυνάμεις. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός,
Αγίος, son ημάς. Θαυμαστός ο Θεός εν της Αγίας αυτού, Σοφία. προρόμη των Κύριων ενώπιον διαπαντός. Προς Κορινθίους επιστολής Παύλου, το ανάγνωσμα. Αδελφοί, εμείς εστε σώμα Χριστού και μέλη εκ μέρους, και ους μενέθετον ο Θεός εν τη Εκκλησία, πρώτον Αποστόλους, δεύτερον προφήτας, τρίτον διδασκάλους, έπειτα δυνάμεις ή τα χαρίσματα ιαμάτων, αντιλήψεις, κυβερνήσεις, γέννη γλώσσων. Μη πάντες Απόστολοι, μη πάντες προφήτες, μη πάντες διδάσκαλοι, μη πάντες δυνάμεις, μη πάντες χαρίσματα έχουσιν ιαμάτων, μη πάντες γλώσσες λαλούσιν, μη πάντες διερμηνεύουσιν. Ζηλούτε δε τα χαρίσματα τα κρήτωνα, και τι καθ' υπερβολήν οδόν μη δείχνει μη. Εάν τας γλώσσας των ανθρώπων λαλώ και των αγγέλων, αγάπη δε μη έχω, γέγονα ηχών, ή κύμβαλον αλλαλάζων. Και αν έχω προφητεία και ειδώ τα μυστήρια πάντα, και πάσα την γνώση, καν έχω πάσαν την πίστη, ώστε όρη μεθυστάνει, αγάπην δε μη έχω, ουδέν ημί. Και αν ψωμίσω πάντα τα υπάρχοντά μου, και αν παραδώ το σώμα μου, ή να καυθήσομεν, αγάπην δε μη έχω, ουδέν ωφελούμαι. Η αγάπη μακροθυμεί,
Χριστεύεται η αγάπη ουζηλή, η αγάπη ου περπερεύεται, ου φυσιούται, ου κασχημονεί, ου ζητήτα εαυτής, ου παροξύνεται, ου λογίζεται το κακόν, ου χέρι επί τη αδικία, συγχαίρει δε τη αληθεία. Πάντα στέγει, πάντα πιστεύει, πάντα ελπίζει, πάντα υπομένει. Η αγάπη ουδέποτε εκπίπτει. To the saints on his earth, in them the Lord magnify all his will. I saw the Lord always before me. Let us be attentive. The reading is from St. Paul's first letter to the Corinthians. Wisdom, let us be attentive. Brethren, you are the body of Christ and individually members of it. And God has appointed in the church first apostles, second prophets, third teachers, then workers of miracles, then healers, helpers, administrators, speakers in various kinds of tongues. Are all apostles? Are all prophets? Are all teachers? Do all work miracles? Do all possess gifts of healing? Do all speak with tongues? Do all interpret? But earnestly desire the higher gifts, and I will show you a still more excellent way. If I speak in the tongues of men and of angels, but have not love, I am a noisy gong or a clanging cymbal. And if I have prophetic powers and understand all mysteries and all knowledge, and if I have all faith so as to remove mountains, but have not love, I am nothing. If I give away all I have, and if I deliver my body to be burned, but have not love, I gain nothing. Love is patient and kind. Love is not jealous or boastful. It is not arrogant or rude. Love does not insist on its own way. It is not irritable or resentful. It does not rejoice at wrong, but rejoices in the right. Love bears all things, believes all things, hopes all things, endures all things. Love never ends. Ειρήνη μείνει αναγνώσουσι. Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Σοφία ορθή ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση. Πνεύματι σου. Εκ του κατά Λουκάν Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα πρόσχομαι. Δόξα σε, Κύριε, δόξα σε. Είπεν ο Κύριος άνθρωπος της ειν πλούσιος και ενδιδείς και το πορφύραν και βίσον εφρενόμενος καθ' ημέραν λαμπρός. Φτωχός δε της ειν ονόματι Λάζαρος, ως ευέβλητο προς τον πυλώνα αυτού, ηλκωμένος και επιθυμών χορταστήνε από των ψυχίων, των πιπτόντων από τις τραπέζεις του πλουσίου, αλλά και εκείνε εισερχόμενον
απέλυχον τα έλκη αυτού. Εγένετο δε αποθανήν των πτωχών και απενέχθηναν αυτόν υπό των αγγέλων εις των κόλπων Αβραμ. Απέθανε δε και ο πλούσιος και τάφη και εν το άδει επάρας τους οφθαλμούς αυτού. Υπάρχον εν βασάνης ορά τον Αβραμ από μακρόθεν και Λάζαρον εν της κόλπης αυτού. Και αυτός φωνήσας είπε, Πάτερ Αβραμ, ελέησον με και πέμψον Λάζαρον, ή να βάψει το άκρον του δακτυλίου αυτού ύδατος και καταψύξει την γλώσσα μου, ότι δεινόμαι εν τη φλογή ταύτη. Είπε δε Αβραμ, τέκνον μνήστητη ότι απέλαβε εσύ τα αγαθά σου εν τη ζωή σου και Λάζαρος ομοίως τα κακά. Νυν δε όδε παρακαλείτε, σι δε οδυνάστε και επί πάση τούτης μεταξύ ημών και ημών χάσμα μέγα εστήρικτε, όπως οι θέλοντες διαβηνεήνθεν προς ημάς, μη δίνομαι, μη δέοι εκείθεν προς ημάς, διαπερώσει. Είπε δε ρωτώουν σε πάτερ, ή να πέμψεις αυτόν εις τον οίκον του πατρός μου. Έχω γαρ 5 αδελφούς, όπως διαμαρτυρείται αυτής, ή να μη και αυτοί έλθωσιν εις των τόπων τούτων της βασάνου. Λέγει αυτό Αβραμ, έχουσι Μωυσέα και τους προφήτας, ακούσατος αυτόν, ο δε είπεν ουχή πάτερ Αβραμ, αλεάντης από νεκρών πορευθεί προς αυτούς, μετανοήσουσιν, είπε δε αυτό, η Μωυσέως και των προφητών, ουκ ακούσουσι, ουδέαν της εκ νεκρών αναστή. Πιστοί σόντε The Holy Gospel according to St. Luke. Let us be attentive. Glory to you, God, glory to you. The Lord said there was a rich man who was clothed in purple and fine linen, and who feasted sumptuously every day. And at his gate lay a poor man named Lazarus, full of sores, who desired to be fed with what fell from the rich man's table. Moreover, the dogs came and licked his sores. The poor man died and was carried by the angels to Abraham's bosom. The rich man also died and was buried, and in Hades, being in torment, he lifted up his eyes and saw Abraham far off, and Lazarus in his bosom. And he called out, Father Abraham, have mercy upon me, and send Lazarus to dip the end of his finger in water and cool my tongue, for I am in anguish in this flame. But Abraham said, Son, remember that you in your lifetime received your good things, and Lazarus in a like manner evil things. But now he is comforted here, and you are in anguish. And besides all of this, between us and you, a great chasm has been fixed, in order that those who would pass from here to you may not be able, and none may cross from there to us. And he said, Then I beg you, Father, to send him to my father's house, for I have 5 brothers, so that he may warn them, lest they also come into this place of torment. But Abraham said, They have Moses and the prophets. Let them hear them. And he said, No, Father Abraham, but if someone goes to them from the dead, they will repent. He said to them, If they do not hear Moses and the prophets,
neither will they be convinced if someone should rise from the dead. Glory to thee, O Lord. Glory to thee. Έτι και έτι εν ειρήνη του Κυρίου δεηθώμε. Kyrie eleison. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός, ησυχάρητη Kyrie σοφία, eleison. όπως υπό του κράτους σου πάντοτε φυλατώμενοι, στη δόξαν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίν και αΐ, και εις τους αιώνας των αιώνων. Ο Θεός Αμήν. Αγία των τρισάγιων
μέσα μνάμ φάσαν μνάμ ως τον βασιλέα των όλων υποδεξόμενοι. Πάντων ημών μνηστή Κύριος ο Θεός εν τη βασιλεία αυτού πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. May the Lord our God remember all of us in his kingdom, always, now and forever, and unto the ages of ages. Αμήν. Τες αγγελικές αοράτος δορυφορούμενον τάξε συν. Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Πληρώσαμεν την δέησιν ημών το Κυρίο. Κύριε Και των πρωτοθέτων ελέησον, τιμίων δώρων του Κυρίου δεηθώμεν. Κύριε ελέησον, Αντιλαβουστώσον ελέησον και διαφυλάξον ημάς ο Θεός της η χάρητη. Κύριε That all they may be ελέησον, perfect, holy, peaceful, and sinless, let us ask of the Lord. Grant this, O Lord. For an angel of peace, a faithful guide, a guardian of our souls and bodies, let us ask the Lord. Grant this, O Lord. For the pardon and remission of our sins and transgressions, let us ask the Lord. Grant this, O Lord. For that which is good and beneficial for our souls and for peace in the world, let us ask the Lord. Grant this, O Lord. That we may complete the remaining time of our life in peace and repentance, let us ask the παράσχου Lord. For a Christian end to our Κύριε, life with peaceful, without shame and suffering, and for a good defense before the awesome judgment seat of Christ, let us ask. παράσχου Remembering our Κύριε, most holy, pure, blessed, and glorious Lady, the Τραγία Theotokos, Θεοτόη and ever και Virgin Mary with all the σώσον saints, let us entrust ourselves and one another and our whole life unto Christ our του God. Διά των Διόλου. εκτιμών του μονογενού σου Υιούμεθου ευλογητός, συν το Παναγίο και αγαθό και ζωοποιό σου πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Peace be with all. And
with your spirit. Let us love one another, that with one mind we may confess. Πατέρα Υιόν και Άγιον Πνεύμα, τριάδα ομοουσιών και αχωριστών. Τα στήρας εν σοφία πρόσχομεν. I believe in one God, Father Almighty, creator of heaven and earth, and of all things visible and invisible, and in one Lord Jesus Christ, the only begotten Son of God, begotten of the Father before all ages, light of light, true God of true God, begotten, not created, of one essence with the Father, through whom all things were made, who for us men and for our salvation came down from heaven and was incarnate of the Holy Spirit and the Virgin Mary and became man. He was crucified for us under Pontius Pilate and suffered and was buried. And he rose on the third day according to the Scriptures. He ascended into heaven and is seated at the right hand of the Father. And he will come again with glory to judge the living and the dead. His kingdom shall have no end. And in the Holy Spirit, the Lord, the creator of life, who proceeds from the Father, who together with the Father and the Son is worshipped and glorified, who spoke through the prophets, in one holy Catholic and Apostolic Church, I confess one baptism for the forgiveness of sins. I look for the resurrection of the dead and the life of the age to come. Amen. Στόμεν καλός, στόμεν με τα φόβου, πρόσχομεν την Αγίαν αναφοράν, εν ειρήνη προσφέρει. Ελέον ειρήνης, θυσίαν ενέσεως. The grace of our Lord Jesus Christ and the love of God the Father and the communion of the Holy Spirit be with you all. And with thy spirit. Panos homen tas καρδίας. Έχομεν προς τον Κύριο. Let us give thanks unto the Lord. Αξίον και Των δίκαιον. επινίκιων ύμνων άδοντα βόντα και κραγότα και λέγοντα. Αγίος, Αγίος, Αγίος Κύριος Σαβαώθ, πλήρης ο ουρανός και η γη της δόξης σου. Ωσαννά εν της υψίστης, ευλογημένος ο ερχόμενος, εν ονόματι Κυρίου. Ωσαννά, ο εν της υψίστης. Λάβετε, φάγετε τούτο μου έστι το σώμα, το υπέρ ημών κλώμενον εις άφεσιν αμαρτιών. Αμήν. Drink of this, all of you. This is my blood of the new covenant, which is shed for you and for many, for the remission of sin. Αμήν. Ασάεκ των σώων, ή προσφέρομεν κατά πάντα και δια πάντα. Σε εμνούμεν, σε ευλογούμεν, σε ευχαριστούμε, Κύριε, και δομέ Σε
υμνούμεν. Και επίσης το μεν άρθρο του Κειμένου Σώμα του Χριστού σου, το αίμα του Χριστού σου. Ώστε γενέστε μεταλαμβάνωση εις της άφησης αμαρτιών εις κοινωνίαν του Αγίου ευχαριστούμε. Έτσι προσφερωμένη της λογική τάφη λατρεία, υπέρ των εμπίστων απαυσαμένων προπατώρων, πατέρων, πατριαρχών, προφητών, αποστόλων, κηρύκων, ευαγγελιστών, μαρτύρων, ομολογητών, εκκρατευτών και παντός πνεύματος δικαίου εμπίστων, και δεόμεθα σου, του δούλου του Θεού Μιχαήλ, και πάντων των ασθενούντων και ευσεβών Ορθοδόξων και Χριστιανών, των πεινώντων, των μοναζουσών και πάσαν άγγις μόν. Τερέτος Παναγίας αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου, Δεσποινής ημών Θεοτόκου και αϊπαρθένου Μαρία. Αξίον εστίντος αληθώς, μακαρίζησε την Θεοτόκον, την αη μακάριστον και παναμόμητον, και μητέρα του Θεού ημών, την τιμιωτέρα το χερουβίμ και ενδοξωτέραν, ασυγκρίτως των Σεραφείμ, την αδιαφθόρος Θεολόγων τεκούσαν, την όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνομαι. Εμπρότης μνήστη Kyrie του Αρχιεπισκόπου ημών Ναθαναήλ, ον χάρισε τις Αγίες σου εκκλησίες εν ειρήνης, ον έντιμον υγειά μακρεμερεύοντα, και ορθοδομούντα το λόγον της εις αληθείας, και ον έκασος κατά διάνοιαν έχει, και πάντων και πασό. Και πάντων και πασό. And grant us that with one mouth and with one heart we may glorify and praise your all honorable and majestic name, of the Father, the Son, and the Holy Spirit, now and ever and unto the ages of all ages. Αμήν. Και είστε τα ελέη του Μεγάλου Θεού και σωτήρος ημών Ιησού Χριστού, με τα πάντων ημών. Και με το του πνεύματός σου. Having commemorated all the saints again and again in peace, let us pray to the Lord. Lord, have mercy. For the precious gifts which have been presented and consecrated, let us pray to the Lord. Lord, have mercy. That our God, who loved mankind, and accept them of his holy, heavenly, noetic altar, as an offering of spiritual fragrance, may send down in return upon his divine grace, and the gift of the Holy Spirit, let us pray. Lord, have mercy. Having asked for the unity of the faith and for the communion of the Holy Spirit, let us entrust ourselves and one another and our whole life unto Christ our To God. thee, O Lord. Και καταξίωσον ημάς δέσποτα με τα παρησίες κατακρίτως, τολμάν επικαλίστεσαι των επουράνιων Θεών, Πατέρα και λέγει. Πάτερ ημών, που εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανών και επί της γης. Των άρτων ημών των επιούσιων, δώσιμην σήμερον, και άφαση μην τα ωφελήματα ημών, ως και εμείς αφίεμεν τις οφειλέτες ημών, και εμείς εν έγκυση μάης πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου έστεινε η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα, Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αΐ, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Peace be with all. And with your Let us bow spirit. our heads unto
σου the Lord. To you, O Lord. Άρητη και εκτερμής και φιλανθρωπία του μονογενού σου Υιού. Μεθού ευλογητός εις συν το Παναγίο και αγαθό και ζωπιό σου πνεύμα την ίν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Θεός ελάς με το λοκτελεϊσόμαι. Πρόσχομαι τα Αγία της Αγίης, the holy things are for the holy. Εις Αγίος εις Κύριος Ιησούς Χριστός εις δόξαν Θεού Πατρός. Αμήν. Ενείτε τον Κύριον εκ των ουρανών, ενείτε Αυτόν εν της υψής της. Επί των ποταμών Βαβυλώνος, εκεί εκαθίσαμεν και εκλάψαμεν εν το μνηστήνε ημάστηση Μετά φόβου Θεού πίστεως και αγάπης, προσέλθετε with the fear of God, with faith and with love, draw near. Επιτέσιτες εν μέσω αυτής εκρέμασαν με τα όργανα ημών. Αλληλούια. Όσασομεν την οδύνη
Αλληλούια. Του δείπνου σου του μυστικού, σήμερον Ιε Θεού, κοινωνών με παράλαβε, ου μη γάρ της εχθρής σου το μυστήριον υπό, ου φίλοι μας ειδώσω καθάπερο Ιούδας, άλλος ολιστής ομολογώσει, νηστητή μου Κύριε, όταν έλθεις εν τη βασιλεία σου, νηστητή μου Άγιε, όταν έλθεις εν τη βασιλεία σου, Βασιλεμίες αμαρτιών. νηστητή μου This has wiped Δέσποτα, clean your lips όταν and έλθεις washed εν τη away βασιλεία σου, all of your iniquities. Σώσον ο Θεός των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομίαν σου. Save, O Lord, your people and bless your inheritance. Είδομεν το φως το αληθινόν, ελάβομεν πνεύμα επουράνιον, εύρωμεν πίστην αληθήν, αδιέρετον 30 προσκυνούντες, αυτή χάρη μας έσωσεν. Πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ορθοί μεταλαβώντες των θείων Αγίων αχράντων αθανάτων, φρικτών του Χριστού μυστηρίων, αξίως ευχαριστήσομεν το Κυρίο. Kyrie eleison. Help us, save us, have mercy on us, and protect us, O God, by your Kyrie grace. eleison. Remembering for you την ημέραν πάσαν τελείαν Αγίαν ειρηνικήν και αμάρτων ετισάμενη, αυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωήν ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Συ Κύριε. For you are the sanctification, and to you we give glory, to the Father, the Son, and the Holy Spirit, now and ever and unto the ages of all ages. Αμήν. Let us depart in peace. Let us pray to the Lord. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Πάτερ Άγιε, ευλόγησον. O Lord, who bless those who bless you and sanctify those who put their trust in you, save your people and bless your inheritance, protect the whole body of your church, sanctify those who love the beauty of your house, glorify them in return by your divine power, and do not forsake us who have set our hope in you. Give peace to your world, to your churches, to the Αμήν, clergy, αμήν, αμήν. to our civil authorities, to the armed forces, and to all of your people. For every good giving and every perfect gift is from above, coming down from you, the Father of lights, and to you we give glory, thanksgiving and worship to the Father, the Son, and the Holy Spirit, now and ever and unto the ages of all ages. Αμήν. Ή το όνομα Κυρίου ευλογημένον από του νυν και έως του αιώνος. Αμήν. Το όνομα Κυρίου ευλογημένον από του νυν και έως του αιώνος. Το όνομα Κυρίου ευλογημένον από του νυν και έως του αιώνος. Παρακαλούμε, αγαπητοί μου αδελφοί, τις προσευχές σας για τα σημερινά μνημόσυνα μετά από 40 ημέρες, για την Μαρία Ανάγνου μετά από 40 μέρες, για την Αναστασία Μπράβου, μετά από 3 χρόνια για την Εκατερίνη Κουτσούκου και πολυετές μνημόσυνα για τον Αθανάσιο και Ευγενία Ρουμπάκη, τον Μιχαήλ Μπράβου, τον Παναγιώτη Κουτσούκου, τον Νικόλαο και Ευσταθούλα Γιωργαφέντη και για όλων των κεκοιμημένων μελών
της Φιλοπτώχου αδελφότης ενορίας αυτής. We kindly ask that you pray with us for today's memorials after 40 days, for Maria Anagnou after 40 days, for Anastasia Bravos, after 3 years for Katerini Koutsoukos, and after many years for Athanasios and Eugenia Roubakis, for Michael Bravos, Peter Koutsoukos, and Nick and Evstathoula Yorgafendis, and of course for all those members of the Φιλόπτωχο Society of this parish who have fallen asleep. May God grant them eternal rest. Ο Θεός να τους αναπαύει. Με τα πνευμάτων δικαίων τετελειωμένων, ας ψυχάς των δούλων σου, σώτερα ανάπαυσον, πιλάτων να φτάσεις στη μακαρίαν ζωή, την πάραση φιλάνθρωπε. Στην κατάπαυση σου, Κύριε, όπου πάντες οι Αγίοι σου αναπαύονται, ανάπαυσον και τας ψυχάς των δούλων σου, ότι μόνος υπάρχεις αθάνατος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Συ ο Θεός ημών ο κατά βάσης άδειν, και τας οδύνας λύσας των πεπαιδημένων, αυτός και τας ψυχάς των δούλων σου, σώτερ ανάπαυσον. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Ημώνη αγνή και αχράντος παρθένος, η Θεόν αφράστος κι ίσασα. Πρέσβευε υπέρ του σωθήνε τας ψυχάς των δούλων σου. Ελέησον ημάς ο Θεός, κατ' μέγαλεος οδομεθά σου πάκουσον και ελέησον. Ελέησον, Κύριε, ελέησον, Κύριε, ελέησον. Ετεντόμεθα υπέρ αναπαύσεως τας ψυχάς των κεκοιμημένων δούλων του Θεού, Μαρίας, Αναστασίας, Κατερίνης, Αθανασίου, Ευγένεια, Μιχαήλ, Παναγιώτου, Νικολάου, Ευσταθούλα και των μελών της Φιλοπτωχός, και υπέρ της χαιρετήν αυτής παμπεμένη με ακούσονται και ακούσιον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Όπως Κύριος ο Θεός τάξιν τας ψυχάς αυτών, εν θα ειδικοί να πάβονται τα λέει του Θεού την βασιλεία των ουρανών και άφεσιν των αυτού μάρτιων παρά Χριστό το θανάτου βασιλική θεμόνε της όμεθα. Παράσχου, Κύριε. Του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Ο Θεός των πνευμάτων και πάσης αρκός των θάνατων καταπατήσας δε διάβολων καταργήσας και ζωή των κόσμων σου δωρησάμενος, αυτός, Κύριε, ανάπαυσον και τας ψυχάς των κεκοιμμένων δούλων σου, Μαρίας, Αναστασίας, Εκατερίνης, Αθανασίου, Ευγενίας, Μιχαήλ, Παναγιώτου, Νικολάου, Ευσταθούλα και των κεκοιμημένων μελών της Φιλοπτώχου αδελφότης κοινότητος ταύτης, εν τόπο φωτεινό, εν τόπο χλωερό, εν τόπο αναψύξεως, εν θα απέδρα πάσα οδύνη λύπη και στεναγμός, παραμάρτημα το παραυτόν πραχθέν, εν λόγω, η έργο, η διανία, ως αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός, συγχώρησον, ότι ουκ έστιν άνθρωπος ως ζήσεται και ουκ αμαρτήσει. Σίγαρα μόνος εκτός αμαρτίες υπάρχεις, Κύριε, η δικαιοσύνη σου δικαιοσύνη στον αιώνα και ο λόγος σου αλήθεια. Let us pray to the Lord. Lord, have mercy. God is spirit and of all flesh, who has trampled down death, crushed the power of the devil, and granted life to your world. Do you yourself, O Lord, give rest to the souls of your servants, Marias, Anastasias, Katerinis, Athanasios, Eugenia, Michael, Panayoti, Nicholas, Evstathoula, and the deceased members of the Philoptochos Society, in a place of light, a place of green pasture, a place of repose, where there is no grief, sorrow, or mourning. Forgive every sin which they have committed in word or deed or thought. For you are a good God who loves mankind. For there is no one who lives and does not sin. Only you are without sin. Your righteousness is of everlasting righteousness, and your word is truth. To Kyrie δεηθόμεν. Kyrie eleison. Εσύ Ανάστασης, η ζωή και ανάπαυσης των κεκοιμμένων δούλων σου Μαρίας, Αναστασίας, Εκατερίνης, Αθανασίου, Ευγενίας, Μιχαήλ, Παναγιώτου, Νικολάου, Ευσταθούλας και των κεκοιμημένων μελών της Φιλοπτώχου αδελφότης κοινότητος ταύτης, και υπέρ του συγχωρηθήνε αυτόν,
Humbly μέλημα ακουσιόνται και ακουσιό. Let us pray to the Lord. Lord, have mercy. For you are the resurrection, the life, and repose of your departed servants, Marias, Anastasias, Ekaterinis, Athanasios, Evgenia, Mikhail, Panayotu, Nicholas, and Evstathula, and the deceased ladies, Philippics Society of St. George. O Christ, our God, into you we give glory together with your eternal Father and your holy life-giving Spirit, now and ever into the ages of ages. Αιωνία σας η μνήμη αξιομακάριστη και ύμνηστη αδελφοί ημών. Αιωνία σας η μνήμη αξιομακάριστη και ύμνηστη May your αδελφοί memory ημών. be to our blessed and ever memorable brothers and sisters. Αιωνία η μνήμη. Αιωνία η μνήμη. Αιωνία αυτόν η μνήμη. Αιωνία η μνήμη. Αιωνία η μνήμη. Αιωνία αυτόν η μνήμη. Αιωνία η μνήμη. Αιωνία η μνήμη. Αιωνία αυτόν η μνήμη. Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Άγιοι Ανάργυροι. Αγίοι ανάργυροι και θαυματουργοί, επισκέψταστε τας τα ασθενείας ημών, δωρεάν ελάβετε, δωρεάν δώτε ημί. Ας ο Θεός κατ' το μεγαλεός σου, δεόμεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών εν Αθαναήλ και πάσης της εν Χριστώ ημών αδερφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δεόμεθα υπέρ ελέους ζωής, ειρηνής, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού, των ενωριτών επιτρόπων, σημειωτών και αφιερωτών του Αγίου Ναού τούτου και των επιτελούντων την Αγία εορτήν ταύτη, την Προέδρο αξιωματουχών και μελών της φιλοπτώχου αδελφότης, κοινότητες ταύτης, βοηθείας και σωτηρίας υπέρ αυτών. Είπαμε. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδόμεθα υπέρ του διαφυλακτήνε την Αγίαν Εκκλησίαν και πόλην και κοινότητα ταύτην και πάσαν πόλην και χώραν από οργή λοιμού, λοιμού, σεισμού, καταποτισμού, πυρός, μαχαίρας, επιδρομής άλλων φύλων, εμφυλίου πολέμου και ευνίδου θανάτου και υπέρ των ήλιων ευμενή και ευλελάκτων γενέστε των αγαθών κυβράντων θόνιμων του αποστρέψε και δεσκάσε πάσαν οργών και νοσών τι καθημών κοιμουμένων και ρίσαστε ημάς εκ της εκπικημένης δικής αυτού απειλής και λέησε ημάς. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδόμεθα και υπέρ τους ακούσε Κύριον των Θεών φωνής της έωσεως ημών των μαρτωλών και λέησε ημάς. Αμήν. Επάκουσον ημών ο Θεός, ο σωτήρ ημών ελπίς πάντων των παράτων της γης, και εν των θαλάσσι μακράν και ήλιος γινού ημών δέσποτα, επί της αμαρτίας ημών και ελέησον ημάς. Ελέημον γάρ και φραντ Χριστός υπάρχεις, και εσύ την δόξα αναπέμπομεν
το Πατρί και το Υιό και το Άγιο Πνεύμα την ίν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Amen. Ειρήνη, πάση, peace be with you all. And with your spirit. Τας κεφαλάς ημών το Κυρίο κλείνομεν. To you, O Lord. Δέσποτα πολύελε, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, πρεσβείες της Παναχράντου Δεσποίνης ημών Θεοτόκου και Παρθένου Μαρίας, δυνάμει του Τιμίου και Ζωπιού Σταυρού προστασίας των τιμίων επουρανίων δυνάμεων σωμάτων, και εσείς του μειον δόξου προφήτου προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων Εδόξων Πανεφήμων και Πρωτοκορυφαίων Αποστόλων, Πέτρου και Παύλου και πάντων των Αγίων Αποστόλων, των εναγείς πατέρων ημών μεγάλων ιεραρχών και οικουμενικών διδασκάλων, Βασιλείου του Μεγάλου, Γρηγορίου του Θεολόγου, Ιωάννου του Χρυσοστόμου, του εναγείς πατέρων ημών Αθανασίου και Κυρίλλου Ιωάννου του Ελεήμονος, Πατριαρχών Αλεξανδρίας, Νικολάου Επισκόπου Μύρων της Λυκίας, Σπυρίδωνος Επισκόπου Τριμηθούντος, Διονυσίου Αιγίνης, Γερασίμου Κεφαλινίας και Νεκταρίου Πενταπόλεως των Θαυματουργών, των Αγίων Εδόξων Μεγάλων Μαρτύρων Γεωργίου του Τροπεοφόρου, Δημητρίου του Μυροβλήτου, Θεοδόρων Τύρονος και Στρατιλάτου και Μινάτου Θαυματουργού, των Ιερομαρτύρων Πολυκάρπου, Ιγνατίου, Χαραλάμπους και Ελευθερίου, των Αγίων Εδόξων Μεγάλων Μαρτύρων Γυναικών Θέκλας Βαρβάρας Αναστασίας, Εκατερίνης Κυριακής Φωτεινής Μαρίνης Παρασκευής και Ειρήνης, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών των ενασκής Λαμψάντων, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άνης, των Αγίων Ενδόξων και Θαυματουργών Αναργύρων Κοσμά και Δαμιανού μετά της Μητρός αυτού, Θεοδότης, όν και τη μνήμην επιτελούμεν και πάντων Αγίων, ευπρόσδεκτον πίσων την δέησιν ημών, δόρισε ημίν την άφεση των παραπτωμάτων ημών, shelter us under the cover of your wings, banish away from us every enemy and adversary, make our life peaceful, Kyrie ελέησον ημάς και των κόσμων σου και σώσοντας ψυχάς ημών, ως αγαθός και φιλάνθρωπος, και ελεήμων Θεός. Αμήν. Θεοτόκε Παρθένε και εν τη ερήμο και εξ αυτών πεντασχελίους άρτους πορτάσας. Αυτός ευλόγησον και τους άρτους τούτους των σύτων των ίνων και το έλεον και πλήθυνον αυτά, εν τη Αγία Εκκλησία, εν τη Πολυτάφτη, εν τη χώρα ταύτη και την όκητη ταύτη, εν τη οίκης των εορταζόντων και εις των κόσμων σου άπαντα, Lord Jesus Christ, our God, who blessed the 5 loaves in the wilderness, and with them fed 5,000 men,
You, the same Lord, bless these loaves, the wheat, the wine, and oil, and multiply them in this holy church, in this city and country and parish, in the homes of those who have brought forth these gifts, and in all your world, and sanctify all your faithful servants who partake of them. For yours it is, O Christ our God, who bless and sanctify all things, and to we give glory to the Father, the Son, and the Holy Spirit, now and ever, and unto the ages of all ages. Αμήν. Πλούσιοι επτόχευσαν και πείνασαν, οι δεξιτούντες των Κύριων, ου και λατωθήσονται παντός αγαθού. The rich have become poor and hungry, but those who seek the Lord shall not be deprived of anything good. Πλούσιοι επτόχευσαν και πείνασαν, οι δεξιτούντες των Κύριων, ου και λατωθήσονται παντός αγαθού. Κυρίου δεηθώμε, ευλογία Κυρίου και έλεος αυτού έλθει εφημάστη αυτού θεία χάρητη και φιλανθρωπία, πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα σοι Χριστέ ο Θεός, ελπισιμόν δόξα σοι. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Πάτερ Άγιε ευλόγησον. Ο Αναστάς εκ νεκρών, Χριστός αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες Παναχράντου αυτού Μητρός, δυνάμει του Τιμίου και Ζωπιού Σταυρού, προστασίας των Τιμίων Επουρανίων δυνάμεων σωμάτων, και εσείς το αγιοδόξου προφήτου προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων Εδόξων Καλίκων Μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, του Εναγής Πατρός ημών Ιωάννου Αρχιεπισκόπου Κωνσταντινούπολεως, του Χρυσοστόμου, ου και την Θεία Μισογήν επιτελέσομεν, του Αγίου Εδόξου Μεγαλομάρτυρος Οργίου του Τροπεοφόρου, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άνης, των Αγίων Εδόξων και Θαυματουργών Αναργύρων, Κοσμά και Δαμιανού μετά της Μητρός αυτών Θεοδότης και του Οσίου και Θεοφόρου Πατρός ημών, Δαβίδ, ο εν τη έβεια ασκήσαντος, όν και τη μνήμην επιτελούμεν και πάντων των Αγίων, ελεήσε και σώσε ημάς, ως αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Τον ευλογούντα και αγιάζοντα ημάς, Κύριε φύλατε εις πολλά έτη. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Kyrie Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Η Αγία Τριάς φυλάξει πάντα εμάς, where the Holy Trinity guide and protect us today and every day. Kalimera, good morning. Please be seated. Today, my brothers and sisters, in a very auspicious way, we heard the gospel of the rich man and Lazarus. It is a well-known parable. All of Christ's parables are well-known, of course.
And it happens to also be the feast of the unmercenary doctors, Cosmas and Damian. And on this Sunday, typically, the ladies Philoptochos, which literally means the friends of the poor, which has existed for around 90 years, I believe, in our country in America, celebrates a commemoration and a remembrance of those that have served the Philoptochos and have fallen asleep, and of course, a blessing for the well-being and the health and the salvation of those that are not only involved as members of Philoptochos, but so many others that help and assist the Philoptochos to accomplish their mission of bringing aid to several different kinds of people that are in need. Most of the times when we think of Philoptochos, we think that they're a group that gives some money to people when they need it, or some food, and it's true that they do that much of the time, but they do many other things that are not typical in the sense of the way that we imagine Philoptochos. Just this year, in the beginning, in the midst of the COVID pandemic, our Philoptochos was one of a very few groups that had the idea to collect iPads and to donate them tablets and other kinds of iPads and other kinds of tablets, to donate them to hospitals, so that people could say goodbye to their loved ones during these difficult times of the COVID pandemic. They did grocery deliveries to those that were sick and couldn't leave their house. They were in quarantine, and others that were in vulnerable medical situations and had to be home. We are grateful to be able to be involved with our Philoptochos under the leadership of their board and specifically their president, Evelyn Nisbet, who thinks together they work very hard so that we may bring some aid to many people in our community and beyond. And it's beautiful that today is the day that we remember Philoptochos when we hear the gospel reading of the rich man and Lazarus. I'm going to assume that you all heard the gospel today, and it's beautiful to read that St. Gregory the Great, in his commentary on the gospel today, says that the rich man was not punished for being rich. We have rich saints. You know, Saint Nicodemus, who was around the time with Christ, and Joseph and others were wealthy people. He wasn't punished for being wealthy. He was punished because he became so enamored by his wealth that he only relied on his wealth for anything he needed in life. His wealth became his God. He no longer relied on God for anything. He was not grateful to God. He didn't pray to God when he needed something. He used his money and his wealth to get him out of every difficult situation. Lazarus, on the other hand, who had sores and was poor and starving, would lay at the bottom of the table hoping to catch a few crumbs that fell off the table. And as you would understand, he needed to rely much more on God than on his own ability, either through wealth or even through his physical ability to obtain food in a different way. We are reminded by St. Gregory the Great in his commentary and by other church fathers that today's gospel is more about repentance than anything else. Meaning that if all of us need to begin there. And repentance, for the most part, means that we have some humility, enough humility to understand that we are imperfect and that we need God, that we need each other, help from each other, that none of us are perfect, that all of us need help, and all of us must rely on the assistance of one another and especially on the grace of God. Saint Cosmas, not of the holy unmercenaries that we celebrate today, but Saint Cosmas of Eotolia, the Anatolian, in his sermons to people, he was one of the very famous preachers, lived not so long ago, in the last few hundred years, probably had this sermon in mind when he was teaching people about being kind to one another. And he knew that
for us, it's difficult to give much of what we have as far as material things. We don't like to part so easily with our material things. And you know, at every wedding service at this church, there have been several thousand weddings since the beginning of this church. And as the couple stands in this spot up here on the Solea, there are two different occasions where the prayers mention that we ask God to grant them grain, wine, oil, and every good thing, so that in having sufficiency for themselves, they may also offer to those who are in need. And we assume that those prayers matter and that our success is based at least somewhat on God's providence and God's care and God's help. And then we are expected, of course, to follow through and to be kind and generous to those who are in need. But St. Cosmas, as I mentioned in his sermon, he said, sell everything you have and give it to the poor. Now, he knew that they couldn't do this, and he was speaking to a wealthy group. And he saw that the look on their face immediately changed. And he said, is it too much to sell everything? I understand. Sell half of what you have and give it to the poor. And again, he saw their faces were they were having a difficult time comprehending if this would be possible. And he kept lowering how much of their goods they should sell, to a third and then a fourth and so on. And finally, he said to them, how about this? Let's start here. Don't sell anything you have. Don't give any food or money to the poor. Just stop devouring each other. Meaning, how can we get ourselves to the point where we're giving to the poor, really giving, not just you give them a couple pieces of change in your pocket that doesn't affect you? How are we expected to get to the point where we're giving, really giving to the poor, when we're trying to destroy each other? And we're not trying to destroy strangers. We try to destroy our neighbor, our brother, our uncle, our cousin, our friend, our cubaro. We have to work on understanding who we are, how we must live in relation to one another, what it means to be Christ-like, what it is to have some humility. Most of our problems in life tend to be related to our ego. If we can understand that and begin working on that, life will be much more peaceful, much more joyous, and much more fulfilling. I pray that not only we all learn to love one another and give to one another, but that if we find ourselves ever in need, that Christ-like people will come to us and will give us exactly what we need in order to be well. May God grant you all many years. Σήμερα, αγαπητοί μου αδελφοί, δεν θα τα ξαναπώ στα ελληνικά σήμερα, επειδή είχαμε και τα μνημόσυνα και τις αρτοκλασίες και έχουμε και αγιασμό μετά για πρωτομηνιά, αλλά να σκεφόμαστε τι είμαστε. Να σκεφόμαστε μετάνοια, ότι όλοι οι άνθρωποι, και κληρικοί και λαϊκοί και δεσποτάδες και ψάλτες και μοναχοί, όλοι έχουμε ανάγκη από μετάνοια. Να καταλάβουμε ότι δεν είμαστε τέλειοι άνθρωποι, ότι έχουμε ελαττώματα, να λέμε σε κάποιον στον συνανθρωπό μας να μας συγχωρέσετε όταν κάνουμε κάποιο σφάλμα και ήδη και σε εμάς, και εύχομαι όπως ο Λάζαρος να λάβουμε κι εμείς το μεγάλο βραβείο του Παραδείσου, λάβοντας και συγχώρηση και με τα χάρη του Θεού αυτό το δώρο. Ευχόμαστε καλή δύναμη. Την Τρίτη, την ερχόμενη, έχουμε την Θεία Λειτουργία για την δεύτερη γιορτή του Αγίου Γεωργίου. Είναι όταν μνημονεύουμε ότι μπήκε το σώμα, το λείψανο δηλαδή του Αγίου Γεωργίου, η κατάθεση του σώματος του μέσα στο ναό στη Λίντα και τα εγγένεια αυτού του ναού. Όποιος έχει έρθει μαζί μας στους ιερούς τόπους, έχετε δει και το ναό του Αγίου Γεωργίου στη Λίντα, εκεί που είναι και ο τάφος κάτω από το ιερό του Αγίου Γεωργίου, αυτή την Τρίτη. Σήμερα, όπως είπαμε, γιορτάζει και η Φιλόπτωχο. Αν θέλετε, μιλήστε με τις γυναίκες, τις κυρίες από τη Φιλόπτωχο, να μάθετε τι καλό κάνουν, πόσα καλές πράξεις κάνουν και πώς μπορείτε κι εσείς να συμμετάσχετε σε αυτό.
Μετά από το αντίδερο, σχεδόν αμέσως μετά από το αντίδερο, όποιος θέλει να μείνει, θα έχουμε και ένα αγιασμό, μικρό αγιασμό, είναι σύντομη ακολουθία για πρώτο μηνιά. Ευχόμαστε καλό μήνα σε όλους και καλή συνέχεια. The passing of the andidero, we'll have the blessing of the water service, which we do typically on the first day of the month. Probably about 15 minutes from now, we'll let everyone get their bread and proceed out. Also, as always, the second tray on this day is for the Philoptochos, which they use to support the affairs of the ministries of the Ecumenical Patriarchy. Καλή συνέχεια.